πράγματα έχει σήμερα να μας προσφέρει πάλι ο γέροντας Εμιλιανός μέσα από αυτά τα κείμενα. Είναι συνέχεια του ίδιου κεφαλαίου περί χαράς του Αββά Ισαΐα. Ο γέροντας εδώ γίνεται πάρα πολύ πρακτικός και αυτά που προτείνει δεν είναι καρπός ψυχολογικής αναλυτικής σκέψης, αλλά καρπός πνευματικού βιώματος. Άλλη δύναμη έχει ο λόγος, είναι κάτι το οποίο διαβάσαμε, μελετήσαμε, κατανοήσαμε, και άλλο δύναμη έχει όταν είναι καρπός βιώματος πνευματικού. Τέτοιος είναι ο λόγος του γέροντα. Να δούμε λοιπόν τι μας λέει. Αναλύει στίχο-στίχο από τα κείμενα του Αββά Ισαΐα. Βλέπε, λέει εδώ ο Αββάς, μην καταφρονήσεις τας λειτουργίας σου επιτελήν, άφτεγαρ φέρουσι το φωτισμό της ψυχή. Δεν καταλάβατε τίποτα, αλλά δεν έχει σημασία, εγώ θα τα λέω. Ναι, λοιπόν, επειδή λέει βρισκόμαστε μαζί με ανθρώπους, όσο και αν προσέξεις, οι άνθρωποι θα σου βάζουν τρικολοποδιές. Πολύ αληθινό και πολύ ρεαλιστικό. Απευθύνεται σε μοναχές, σε μοναχούς, αλλά αφορά όλους μας. Γιατί ο Ευαγγελικός λόγος δεν ξεχωρίζει αν κάποιος είναι μοναχός ή όχι. Και εξάλλου η μοναστική κοινωνία είναι μια κοινότητα όπως μέσα στον κόσμο. Και λέει εδώ με πολύ αληθινό και ρεαλιστικό τρόπο ότι επειδή βρισκόμαστε μαζί με ανθρώπους, όσο και αν προσέξεις, οι άνθρωποι θα σου βάσουν τρικολοποδιές. Οι άνθρωποι, οι καταστάσεις, οι δυσκολίες, η συμπεριφορά των ανθρώπων μπορεί να μας φέρνει σε δύσκολες καταστάσεις. Έτσι το αντιλαμβανόμαστε εμείς. Το αισθανόμαστε σαν πρόβλημα, σαν πληγή, σαν δυσκολία. Ο καθένας, λέει, θα είναι για σένα και ένα πρόβλημα. Πότε, λέγει, εάν δεν ξέρεις να είσαι ελεύθερος. Εμείς το αντιλαμβανόμαστε ως πρόβλημα. Ο κάθε άνθρωπος αποτελεί για μας τρικολοποδιά, αλλά λέει όμως θα είναι για σένα ο κάθε άνθρωπος πρόβλημα αν δεν ξέρεις να είσαι ελεύθερος, εσωτερικά ελεύθερος, ισορροπημένος μέσα σου. Γιατί πολλές φορές οι τρικολοποδιές που μας βάζουν οι άνθρωποι αποτελούν το κύριο ενδιαφέρον απασχόλησής μας, δηλαδή ο άλλος, γιατί αδυνατούμε να δούμε μέσα μας τι γίνεται και ποιο είναι το δικό μας πρόβλημα, ποια είναι η δική μας ευθύνη. Και λέει εδώ η ευθύνη δική μας είναι να είμαστε ελεύθεροι. Λέγει στη συνέχεια τον άλλον, θα τον καταδικάσεις, γιατί σου αποτελεί πρόσκομα, σου βάζει την τρικολοποδιά, έτσι το αισθάνεσαι. Ενώ στην ουσία ο υπεύθυνος θα είσαι εσύ. Γιατί είμαι εγώ υπεύθυνος, θα σου πει ο άλλος. Μου κάνει τόση ζημιά, μου κάθεται βραχνά στη ζωή μου και είμαι εγώ υπεύθυνος. Λέει, μα πρέπει να είσαι ελεύθερος. Και τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Λέει μια φράση η οποία είναι πολύ αποκαλυπτική για αυτό το θέμα. Γιατί, λέει, θα είσαι εσύ υπεύθυνος? Διότι δεν ξέρεις να προφυλαχθείς. Εμείς συνήθως σαν παιδάκια που είμαστε με τον μπιμπερό και το γαλατάκι μας, πάντα κατηγορούμε το περιβάλλον μας και τις καταστάσεις που μας κάνανε και μας κολλάσανε ή μας σκανδαλίσανε ή μας ενοχλήσαν, ή αποτελούν πρόσκομα, μια ωραία δικαιολογία να μην δω την ευθύνη μου. Και ποια είναι η ευθύνη σου? Όφιλες να προφυλαχθείς. Ευθύνη για τη δική σου κατάσταση δεν είναι κανείς άλλος. Με τη δικαιολογία θα λέμε ο διάλογος με βάλει και αμάρτησες και δεν έχω καμία ευθύνη. Το ίδιο δεν είπε
Η Εύα με υπάτησε. Ο Όφης με υπάτησε. Η μετάβαση, η προβολή της δικής μας ευθύνης, της δικής μας πτώσεως πάνω στον άλλο, είναι μια ανόητη και ανώριμη πράξη. Γιατί θα μπορούσες εσύ να τοποθετηθείς όρημα με τέτοιον τρόπο που να μην είσαι θύμα μιας καταστάσεως, εκτός αν σε βολεύει να είσαι θύμα. Αν σου αρέσει να ονομάζεσαι θύμα. Λέει, όφιλες εσύ να προφυλαχθείς. Και όχι τόσο με το να προστατευτείς από εξωτερικές καταστάσεις, ώστε να οχυρωθείς εσωτερικά μέσα σου, για να δεις με έναν όριμο και ωραίο τρόπο τα πράγματα. Γιατί όταν το ακούει κανείς φαντάζεται, α, καλά τέλειο παπά, σήμερα να προφυλαχθώ, να πάρω το πλωστάσιο και να καθαρίζω. Να πάρω τον τρόπο και λέει να βάζω όρια, που σημαίνει να απορρίψω τον άλλο, προσβάλλω τον άλλο. Όχι. Όταν είναι να προφυλαχθείς μέσα σου, να είσαι τόσο όριμος που να μην είσαι δεκτικός μιας πειρασμικής καταστάσεως. Γιατί εάν ορίζεται η εσωτερική μας κατάσταση από το περιβάλλον, τότε είμαστε τελείως ανελεύθεροι. Γιατί θα ρυθμίζεται η κατάσταση μας από το περιβάλλον. Αυτό σημαίνει αιχμαλωσία. Ελευθερία σημαίνει όποιο και αν είναι το περιβάλλον, να είμαι τόσο μέσα μου όριμος που να μην με καταβάλει, να μην με επηρεάζει. Να είμαι ανεπηρέαστος από το περιβάλλον. Είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό, αν το συνειδητοποιήσουμε τι σημαίνει. Είσαι υπεύθυνος εσύ, γιατί όφιλες να προφυλαχθείς. Όχι τόσο από τα γεγονότα, γιατί δεν μπορεί να τα ελέγξεις, ότι μπορεί να αναγκάσεις τον άνθρωπο με κάτι άλλο από αυτό που είναι δικαίωμά του να είναι αυτό που είναι. Αλλά εσύ όφιλες μέσα σου να αναπτυχθείς, για να μην είσαι ευπρόσβλητος από τις τρικλοποδιές των ανθρώπων και των δαιμόνων. Δέστε πόσο σοβαρό είναι. Εδώ λοιπόν ο γέροντας με έναν τρόπο, με τη χάρη του Θεού ασφαλώς, μας ανοίγει άλλους ορίζοντες και άλλη θεώρηση των πραγμάτων. Και παρακάτω έχει ακόμη πιο συγκλονιστικά πράγματα. Για να δούμε τι λέει λοιπόν. Και πώς μπορώ να προφυλαχθώ. Επειδή λοιπόν οι άλλοι μας δημιουργούν πολλές δυσκολίες στη ζωή μας, τι χρειαζόμαστε λέγει, τι χρειαζόμαστε, τι φαντάζεσαι, τι χρειαζόμαστε. Να είμαι έξυπνος, να καταργήσω τους άλλους ανθρώπους, να τους αναγκάσω, να τους καταπιέσω, τι. Κάτι άλλο λέει, χρειαζόμαστε φωτισμό. Φωτισμός δεν σημαίνει κατανόηση ή δυνότητα ψυχολογικής ερμηνείας των ανθρώπων. Θείο φωτισμό χρειάζεται. Και πώς έρχεται ο φωτισμός αυτός, για να δούμε. Αυτό λέει, τον φωτισμό δεν μπορούμε να τον κερδίζουμε στη σχέση μας με τους ανθρώπους. Το φωτισμό λέει, δεν τον κερδίζει με τη συναναστροφή, με το να σου εξηγήσει ή να σου αναλύσει ο άλλος. Με άλλον τρόπο. Εμείς στον κόσμο αυτό τον φωτισμό κατανοούμε μόνο. Της εξήγησης, ερμηνείας, της ανάλυσης. Κάτι άλλο λέει εδώ. Για να μπορέσεις να μην είσαι ευπρόσβλητος στους πειρασμούς και να προστατεύσεις τον εαυτό σου. Τι λέει λοιπόν? Στις συναναστροφές μας εκφράζουμε το βίωμά μας. Αυτό που είμαστε. Δεν είναι οι συναναστροφές που δημιουργούν το φωτισμό. Στις συναναστροφές προβάλλουμε και αποκαλύπτουμε αυτό που είμαστε εμείς μέσα μας. Αλλά πού το βρίσκουμε αυτό? Λέει λοιπόν, στις συναναστροφές μας εκφράζουμε το βίωμά μας, τη χαρά μας, την ειρήνη μας, τον φωτισμό μας, την αγιότητά μας. Πού τα βρίσκουμε όμως όλα αυτά? Λέει, όλα αυτά όμως τα αποκτούμε στη σιωπή, στην προσευχή, στη σχέση μας με το Θεό μέσα στο κελί μας. Θέλει να πει πολύ απλά ο γέροντας. Χωρίς εσωτερική ζωή, χωρίς προσευχή, χωρίς φωτισμό για να δεις τα πράγματα με την οπτική του Χριστού, να τη δεις με την οπτική της χάρης του και όχι με το μυαλό σου, άκρη δεν βγαίνει. Εμείς λοιπόν στη ζωή μας έχουμε μάθει και έχουμε εθιστεί ότι ο τρόπος να ξεπεράσω τις δυσκολίες των ανθρώπων και να μην μου αποτελεί άλλος παγίδα και πρόσκομα και να μου βάζει τροχοπλαδιά είναι να γίνω έξυπνος, να τον καταλάβω, να τον ερμηνεύσω, να κουτσομπολεύσω, να συνεξηγηθώ, να συναστραφώ. Αυτό είναι μια αντίληψη κοσμική. Καλά να την κάνουμε, να την έχουμε.
Δεν θα βγει όμως άκρη τέτοια που να ελευθερωθώ μέσα μου. Και αν θέλω να δω σε πνευματική διάσταση τα πράγματα στην οπτική του Χριστού, να βγάλω άκρη. Πόσες ώρες παιδευόμαστε να εξηγήσουμε και να αναλύσουμε. Δεν οδηγεί πουθενά αυτό, αν δεν είναι γεμάτη η μπαταρία μας μέσα από την προσευχή, το Θείο Φωτισμό. Λέει, αυτό είναι ο Αββάς όταν λέει, βλέπε, μην καταφρονήσεις τα λειτουργία σου επιτέλει, μην ξεχάσεις να κάνεις απαραίτητα πνευματικά σου πράγματα, την προσευχή σου. Αυτά φέρνουν φωτισμό στην ψυχή. Εμείς έναν τρόπο νομίζουμε ότι έχουμε φωτισμό, την εξυπνάδα μας, την κατανόησή μας, την ερμηνεία που δίνουμε στα γεγονότα, την απέτηση του άλλος να μας κάθεται σούζο και να μας εξηγεί τα πράγματα. Τότε δεν λύνεται το πρόβλημά σου. Και συνεχίζει. Κανείς δεν γίνεται άγιος από τις σχέσεις του με τους ανθρώπους. Δηλαδή μόνο το να επικεντρωθώ σε σχέσεις με τους ανθρώπους, δεν γίνομαι άγιος από μόνος μου με το κουβεντολόι. Απλώς ικανοποιείται η ανάγκη μου να μην είμαι από κάτω από τον άλλο. Αυτό όμως χωρίς πνευματικές προϋποθέσεις, από μόνες τους οι σχέσεις δεν με κάνουν καλύτερο ούτε άγιο. Για να το εσωτερικεύσουμε στη ζωή μας ο καθένας μας που έχουμε σχέσεις με διαφόρους ανθρώπους, πώς τις λειτουργούμε, ποιος είναι ο τρόπος, ποιο είναι το κίνητρο, ποιος είναι ο λόγος που λειτουργούν, με ποια κριτήρια ζούμε, με ποιον άξονα ζωής, με ποιες αξίες. Έχω μια σχέση, ωραία, συναστρέφω με ανθρώπους. Η στάση μου από τι ορίζεται σε σχέση με τον άλλο? Τον εγωισμό μου, τον πληγωμένο μου εγωισμό, το θέλω μου, τη δικαίωσή μου ή κάτι άλλο, το οποίο όμως δεν μπορεί να γίνει από μόνο του χωρίς φωτισμό. Μόνο, λέγει, οι σχέσεις τι δίνουν? Μόνο ταλαιπωρίες, θλίψεις, οδύνες μπορεί να έχει από τους άλλους. Λοιπόν, να το επαναλάβουμε από την αρχή. Κανείς δεν γίνεται άγιος από τις σχέσεις του με τους ανθρώπους. Μόνο ταλαιπωρίες, θλίψεις, οδύνες μπορεί να έχει από τους άλλους, για τις οποίες μπορεί να ζητήσει από το Θεό μια αμοιβή. Δηλαδή, θύμα είμαι Θεέ μου, αντάμιψέ με. Όμως αγιάζεται και σκάπτει και δημιουργεί βαθιά θεμέλια στην ύπαρξή του με τις λειτουργίες του κατά τις μοναχικές του στιγμές, με τους εναγκαλισμούς της Θείας Ευφροσύνης. Στα ανθρώπινα παιδεύεσαι έτσι, μπορεί να παιδίσεις από το Θεό μια αμοιβή για τον κόπο που υπέστης, όμως για να μπορέσεις να δεις τα πράγματα αλλιώς και να το σκάψεις μέσα σου, είναι δουλειά προσωπική. Δουλειά προσωπική με τον τρόπο του ψυχολογικού επίπεδου, αλλά του οντολογικού. Κάποιος θέλει δουλειά να καταλάβει ότι μου συμβαίνει, πώς σκέφτηκα, γιατί το σκέφτηκα, γιατί το έχω αυτό το πράγμα, ποιο περιβάλλον μου το δημιούργησε, πώς είναι ο άλλος. Αυτές είναι ψυχολογικές ερμηνείες. Δεν δίνουν ελευθερία. Απλώς μια κατανόηση που μπορεί να είναι και πολύ χρήσιμη, αλλά δεν είναι αυτό η λύτρωσή μας. Και λέει λοιπόν, για να μπορέσει να δεις αλλιώς τα πράγματα, χρειάζεται στροφή μέσα σου στο ταμείο σου. Να νιώσεις τη χάρη του Θεού, να τη ζητήσεις, να γονατίσεις, να κλάψεις, να εμβαθύνεις μέσα σου, να δεις το βαθύτερο εαυτό σου, να δεις τον κρυμμένο εγωισμό σου, ο οποίος κυρίως, ο πιο επικίνδυνος εγωισμός είναι αυτός που κρύβεται πίσω από τη δικαιοσύνη μας. Είναι μικρότερος ο εγωισμός όταν είσαι φταίχτης. Η δικαιοσύνη είναι τέρας όταν στηρίζεται στο ότι εγώ ήμουν εντάξει, δικαιωμένος και ήμουν αδικημένος του κόσμου όλου. Δεν σπάει αυτό εύκολα στον άνθρωπο. Λοιπόν, και επιτρέπει ο Θεός καταστάσεις για να μπορέσουμε να έλθουμε σε αυτό, να δούμε τα πράγματα με άλλα γυαλιά, με άλλη θεώρηση. Όταν λοιπόν γλυκαθεί η καρδιά μας και συγκινηθούμε από τη χάρη του Θεού, τότε έχουμε τις δυνατότητες άλλης προσέγγισης. Και αυτό φέρει ελευθερία. Γιατί νιώθεις τον εχθρό σου ως αδελφό σου. Αυτόν
που σου έβαλα την κολποδιά το βλέπεις ως ευεργέτη. Όχι γιατί πίεσες τον εαυτό σου, σον και καλά να το βγάλεις με το στανιό. Το βιώνεις έτσι σε αυτή τη σχέση με τον Θεό. Αυτή είναι η πραγματική προσευχή. Όταν η αλήθεια, λέει, συναντά τη δικαιοσύνη, εννοεί η αλήθεια δική μας με τη δικαιοσύνη του Θεού. Λέει, συνεχίζει λοιπόν, βλέπε μην καταφρονήσεις τα λειτουργία σου, τις πνευματικές λειτουργίες δηλαδή. Κατά το δυνατόν οι λειτουργίες μας είναι πιο αληθείς, πιο δυνατές, και τότε θα κάνουν φωτοφόρον την ψυχή μας και θα έχουμε τη δύναμη να προχωρούμε. Να έχουμε δηλαδή βαθιά συναίσθηση, ουσιαστική προσευχή. Να μην έχουμε βεβαιότητες ότι τα πράγματα έτσι όπως τα έχουμε στο μυαλό μας. Ο χώρος λοιπόν όπου θα αγιαζόμαστε, θα φωτιζόμαστε, θα γεμίζουμε, θα είναι το κελί μας, το δωμάτιό μας. Αγαπάμε το δωμάτιό μας. Όταν μπούμε στο δωμάτιό μας και μπαίνουμε στο δωμάτιο του ανθρώπου, καταλαβαίνουμε τι άνθρωπος είναι, τι ενέργεια βγάζει ο χώρος. Είναι προσευχής και χάριτος του Θεού, είναι πανηγύρι, νταμπαντούρι. Δηλαδή ο χώρος ορίζεται από τον άνθρωπο, το τι είναι. Το κελί μας λοιπόν, να το αγαπούμε, είναι ο χώρος μιας ωραίας απομόνωσης που είμαι εγώ και ο Θεός. Και εκεί όλη η δουλειά γίνεται. Αν ο άνθρωπος δεν έχει ένα χώρο τον οποίο τον αγαπά και συναντάται με τον Θεό, δεν είναι άνθρωπος με περιεχόμενο. Ας είναι ο μεγαλύτερος γνώστης όλων των μεθόδων ψυχολογικών, παιδαγωγικών, κοινωνικών κλπ. Είναι ντουβάρι σκέτο. Αυτό το οποίο μέσα μας δίνει περιεχόμενο είναι να αγαπήσουμε αυτόν τον χώρο, να το σκεφτόμαστε το χώρο μας και να γλυκαίνει την ψυχή μας και λέμε πάλι να ξεκουραστώ, όχι να ξαπλάρω, να ησυχάσω, να διάσω και να συναντήσω τον Χριστό. Και τότε οι γνώσεις που έχουμε και τα χαρίσματα αποκτούν άλλη διάσταση και καλύτερα και οι γνώσεις είναι πολύ χρήσιμες και ψυχολογικές και παιδαγωγικές, κοινωνικές, όλες εάν έχουν βαφτιστεί σε αυτή την κατάσταση. Αυτό λοιπόν δεν είναι πολυτέλεια, είναι απαραίτητο για κάθε ψυχή. Είμαστε κουρασμένοι και αγχωμένοι γιατί δεν έχουμε αυτή τη στιγμή που μέσα στην ησυχία και στο σκοτάδι απολαμβάνουμε την παρουσία του Θεού. Και χωρίς αυτή την απόλαυση δεν έχει καρπού τη Θεία Λειτουργία όταν μπαίνουμε στην Εκκλησία. Γιατί μπορεί να είμαστε ένας θόρυβος όλη η ζωή μας και μπαίνουμε στην Εκκλησία και νομίζουμε μαγικά θα κινούς και θα γιάσω. Δεν γίνεται αυτό. Χρειάζεται προϋπόθεση. Και αυτή είναι η κατάσταση της ησυχίας. Να μην σκεφτόμαστε τίποτα. Καταρχήν, και όταν αδειάσει το μυαλό μου από σκέψη είναι καλύτερη προσευχή. Όπως έλεγε αυτός ο απλός άνθρωπος στην έρημο, τι κάνεις, το βλέπω και με βλέπει. Τι προσευχή κάνεις, το βλέπω και με βλέπει. Τον αδειάσουμε από κάθε σκέψη. Ξέρετε πόσο δύσκολο είναι στον άνθρωπο να με σκέφτεται. Λέω σου μη σκέφτεσαι και πώς γίνεται, μου λέει. Δεν υπάρχει στιγμή που δεν σκέφτεται ο άνθρωπος. Γιατί δεν υπάρχει προσευχή, δεν αδειάζει. Η προσευχή είναι άδειασμα απ' όλα. Όταν πάμε για προσευχή, να έχουμε 5-10 λεπτά που δεν σκεφτόμαστε τίποτα, αφήνουμε τα πάντα, αδειάζουμε, ησυχάζουμε και τότε πάμε να συναντήσουμε τον Χριστό. Τι ωραία που το λέει. Ο χώρος λοιπόν όπου θα αγιαζόμαστε, θα φωτιζόμαστε, θα γεμίζουμε, θα είναι το κελί μας. Εκεί δε που θα διοχετεύουμε, θα αδειάζουμε την μπαταρία μας, θα είναι οι αδελφοί μας, όταν θα είναι ανέγκυχτες οι σχέσεις μας μαζί τους. Λοιπόν, γεμίζει η μπαταρία μου στο κελί μου για να μπορεί να δίνω ενέργεια και να αδειάζει στους ανθρώπους. Όταν είναι ανέγκυχτες οι σχέσεις μας, όταν δεν προσβάλλουν τον πυρήνα μας στον εσωτερικό πνευματικά, όταν δεν με ζημιώνουν πνευματικά δηλαδή. Είδατε τι ωραία που το θέτει, πόσο ουσιαστικά. Λοιπόν, δεν μπορείς να ξεπεράσεις τα προσκόμματα και τις τερεκολποδίες των ανθρώπων αν δεν έχεις εσωτερική ζωή. Γι' αυτό είσαι υπεύθυνος. Τότε εμείς, λέει, δεν προφυλάσσουμε τον εαυτό μας, έχουμε ευθύνη, δεν προφυλασσόμαστε. Προφύλαξη είναι αυτή. Ο κόσμος προφύλαξη σημαίνει, είπαμε και πριν, παίρνει τα όπλα, βάζει τα όρια, διαπραγματεύεται, σκάει και τον εαυτό και τον άλλο, βγάλει μια άκρη και σου λέει πλέον δεν είμαι θύμα. Όλη η ιστορία με είσαι θύμα. Πολλές φορές αγωνιούμε να μην είμαστε θύματα και το παλεύουμε και στο τέλος γινόμαστε θύματα του εαυτού μας.
θύματα της αγωνίας μας, αν είμαστε θύματα. Και προσπαθούμε να μην είμαστε θύματα με λάθος τρόπο. Γιατί οπωσδήποτε θύματα θα είμαστε, αν δεν υπάρχει η πνευματική διάσταση. Η εσωτερική ωριμότητα η πνευματική. Να έχω άλλη θεώρηση πραγμάτων. Πάμε παρακάτω. Λέει, εάν, θα πω το καταλαβίστικο και μετά τα κατανοητά. Εάν η καταλαλιά θλίβησε εις τον αδελφό σου, αν σε πιέζει το να κατηγορείς, να καταλαλήσεις τον αδελφό σου δηλαδή, μνήστητε ότι, να θυμάσαι ότι εάν ακούσει λυπηθεί να έχει, αν το ακούσει θα λυπηθεί ότι τον κατακρίνεις. Και διατρέπει απαντήσει αυτό και αναπαύει. Εάν η περηφάνεια κατακυριεύσει σου, μνήστε ότι αυτή η απόλυση σου όλων των κόπων και η αίσθηση συμπυθωμένης αυτή μετάνει και αναπαύσει. Πάμε στα κατανοητά. Δέστε προσέγγιση λεπτό ψυχής. Μιλάνε οι άλλοι για ευγένεια. Αυτό είναι ευγένεια. Δέστε τι λέει εδώ παρακάτω. Εάν δεις ότι σε καταπιέζει η καταλαλιά εναντίον του αδελφού σου, αν θες και ότι πιέζεσαι, τρώγεις από μέσα του, κατακρίνεις. Λέει, θυμήσου ότι θα λυπηθεί όταν τη μάθει. Εμείς βέβαια χαιρόμαστε να το μάθει. Θέλουμε να λυπηθεί. Αυτό είναι κακία. Εμείς δεν κατακρίνουμε μόνο, ούτε μας νοιάζει όλος. Και κατακρίνουμε γιατί θέλουμε να το μάθει και το διατυπανίσουμε, το ξεσκίσουμε. Αλλά θα κοινωνήσουμε μετά. Μετά θέλουμε και προσευχή, έχουμε και οράματα μετά και αποκαλύψεις Θεού. Και λέει πόση ευγένεια, αυτή είναι η ευγένεια ψυχής. Να σκέφτεσαι, μην πληγώσεις τον άλλον άνθρωπο με αυτό που θα πεις, αν το ακούσει. Αυτός που έχει αυτή την ευγένεια ψυχής είναι δυνατόν να προσεύχεται και να μην βιώνει τη χάρη του Θεού. Είναι δυνατόν άνθρωπος που έχει αυτή τη λεπτότητα να μην συγκινεί τον Θεό. Είναι δυνατόν άνθρωπος που έχει αυτή τη λεπτότητα να μην γίνεται δεκτικός της χάριτος του Θεού. Και είναι δυνατόν ένας άνθρωπος που κατηγορεί και το χαίρεται κιόλας και ξεσκίζει τον άλλο να απαιτεί από τον Θεό να λειτουργήσει χάρη του δικαιοσύνη. Ο Θεός θα του δώσει όλη τη χάρη, αλλά είναι που κομμένος Ιούδας, δεν του ανοίγει την πόρτα του Θεού. Λέει λοιπόν, πρόσεξε, όχι μήπως εσύ κατηγορηθείς. Μην έχεις το νου σου, μην κατηγορηθείς, συκοφαντηθείς και λυπηθείς. Αυτό δεν έχει σημασία. Λέει, πρόσεχε, όχι μήπως εσύ κατηγορηθείς, συκοφαντηθείς και λυπηθείς. Αυτό δεν έχει σημασία, σε κατηγορήσουν εσένα. Αλλά πρόσεξε, μη δώσεις αφορμή στον άλλον να λυπηθεί. Μη σε νοιάζει εσύ μη λυπηθείς, να σε κατηγορήσουν. Πρόσεξε εσύ μη λυπηθεί ο άλλος. Τώρα πέστε μου, ποιο είναι το Θεό από τα δύο? Τι σε νοιάζει, να μη λυπηθείς εσύ ή να μη λυπηθεί ο άλλος? Πού πιστεύετε είναι ο Θεός και πού είναι η αγάπη? Αυτό είναι τόσο απλό, Όταν λοιπόν η ζωή μας, η οικογένειά μας, ας πούμε μια οικογένεια, με ενδιαφέρει να λυπήσω τον άλλο γιατί με λύπησε και δεν με ενδιαφέρει να μην λυπηθεί ο άντρας μου, η γυναίκα μου, ας λυπηθώ εγώ, δεν υπάρχει χάρη Θεού. Τώρα, να το δούμε και αλλιώς. Αν το πεις σε ένα ψυχόλογο, είσαι βλαμμένος. Αυτά σου μαθαίνουν οι παπάδες. Μια ζωή θα είσαι. Και δίκιο έχει. Αλλά με προσέγγιση χωρίς Θεό. Αν έχουμε Χριστό και μας γλυκαίνει η παρουσία Του, δεν θα το καταλάβει. Αλλά χαιρόμαστε, δεν μας νοιάζει. Εγώ είμαι ελεύθερος. Είναι χαρά μου να αγαπώ αυτό που με λύπησε. Έχεις πρόβλημα, φίλε, είμαι τρελός. Αλλά χωρίς τρέλα δεν γίνεσαι χριστιανός. Ένας άνθρωπος που είναι λογικός δεν είναι χριστιανός. Μόνο ο τρελός μπορεί να είναι χριστιανός. Αν τα βάλεις πράγματα σε μια λογική σειρά, δεν βγαίνει άκρη. Δεν βγαίνει άκρη. Είμαστε κακομοίριδες. Η λογική της δικαιοσύνης είναι θνητή. Μαζί με το χώμα μας παίρνει και αυτή. Η λογική του να υπερβώ την δικαιοσύνη και να αγαπήσω αυτό που με λύπησε, με πάει στον ουρανό και νικάει το θάνατο. Και λέγομαι και παίρνω. Και το ότι λειτουργούμε έτσι, θα δώσουμε 1000 δικαιολογίες και με το δίκαιό μας. Μεγάλωσα έτσι, είχα έναν μπαμπά έτσι, είχα μια μαμά έτσι, αυτά τα ακούσαμε 100 φορές. Σωστά. Αλλά όμως φταίει και κάτι άλλο. Το ότι δεν πάω στο παραπέρα είναι γιατί δεν έχω βίωμα πνευματικό. Μα είμαι χριστιανός. Χεστήκαμε. Φτάνει μόνο αυτό. Να είσαι πραγματικά όχι κατόνομα. Αυτό είναι το ουσιώδες. Έχει τέτοια γλύκα ο Χριστός και τέτοια ελευθερία που αδικούμε τον εαυτό μας μέσα στη μιζέρια μιας λογικής στα υπόγεια με τη μούχλα. Και πάμε παρακάτω. Εάν λυπηθεί, πώς θα το συναντήσεις?
Αν λυπηθεί ο αδελφός, πώς θα σου με τι μούτρα ρε φίλε. Καλά, εμείς χαιρόμαστε. Θέλουμε το σκάμ τον άλλο και το κάνουμε και στα μούτρα. Εάν λυπηθεί, πώς θα το συναντήσεις, πώς θα επικοινωνήσεις μαζί του. Εσύ λοιπόν άλλαξε, λέγει. Κάνε πως δεν ξέρεις τίποτα, αγνόησε τα πάντα. Κάνε πως δεν ξέρεις τίποτα, αγνόησε τα πάντα. Όταν σε κατηγορεί και κατακρίνει, εσύ κάνε το χαζό. Κάνε πως δεν ξέρεις τίποτα, αγνόησε τα πάντα. Εσύ λόγω χάρη με κατέκρινες, με κατελάλησες, είπες τα χείριστα για μένα και εγώ το έμαθα. Τι θα κάνουμε, για πέστε μου, τι κάνουμε συνήθως. Χαμός μετά. Καταγγελία, το καλύτερο. Για εξύβριση. Εσύ λόγω χάρη με κατέκρινες, με κατελάλησες, είπες τα χείριστα για μένα και εγώ το έμαθα. Ας μη σου δείξω ότι το γνωρίζω. Πω ευγένεια ψυχής. Αυτό είναι ευγένεια ψυχής. Ας μην δείξω ότι το γνωρίζω. Ας κλείσω ακόμα και το στόμα εκείνου που έρχεται να μου αναγγείλει την καταλλαλιά σου. Αυτός που έρχεται να μας πει, ξέρεις τι λέει αυτός για σένα, είναι διάβολος, είναι δαίμονας. Στο παίζει καλός και σου τα μεταφέρει. Για ποιο? Οι ψιθυριστές είναι αυτοί. Δήθεν να μας ανοίξουν τα μάτια και μας κάνουν χειρότερη τη διάθεση, μας αγριεύουν περισσότερο. Τι λέγει? Ας μην σου δείξω ότι το γνωρίζω, ας κλείσω ακόμα και το στόμα εκείνου που έρχεται να μου αναγγείλει την καταλλαλιά σου. Έτσι αναπαύεσαι και εσύ, αναπαύομαι και εγώ και μπορώ άνετα να παρουσιάζομαι ενώπιον σου. Λοιπόν, αυτό δεν είναι άθλος? Αυτό δεν είναι άσκηση? Εμείς ξέρουμε την νηστεία, τα λάδωτα, τις γονικλησίες, 1002 πράγματα. Και λέμε, και δεν έχω χρόνο και να προσευχηθώ. Αυτό τι είναι? Απαιτεί χρόνο, απαιτεί μόρφωση, απαιτεί κόπο, απαιτεί υγεία. Τι απαιτεί? Ταπείνωση και επίσης στο Χριστό. Τίποτε άλλο. Όλοι έχουμε στα χέρια μας τη δυνατότητα αυτού του αγιασμού. Όταν κανείς ξεκινά από το τι χαροποιεί τον άλλον και τι τον λυπεί, τότε η κοινωνική μας σχέση είναι ασφαλής, μας ενώνει. Τότε μας ενώνει. Λειτουργούμε έτσι? Ερώτημα. Ο καθένας θα το απαντήσει στον εαυτό του και εγώ στον εαυτό μου. Είναι ερωτήματα που είναι κέρια. Είδατε ότι η πνευματική ζωή είναι χειρουργική επέμβαση. Αυτά που κάνει ο γέροντας είναι χειρουργική επέμβαση. Μας αποκαλύπτει μια πραγματικότητα που ούτε καν υποψιαστήκαμε. Τα λόγια, λέγει αυτά του Αββά Ισαΐα, μας θυμίζουν το πόσο αναγκαία είναι η συμβατικότητα των ανθρωπίνων σχέσεων. Δηλαδή, συμβατικότητα δεν το λέμε με την αρνητική έννοια. Ότι χρειάζεται να κρατάμε ευγένεια στις σχέσεις. Να έχουμε μια κοινωνική συμπεριφορά όμορφη στις σχέσεις. Αυτή η παρουσία, έλα ρε μεγάλε, με μια άνεση που δείχνει πολλές φορές και μια χυδιότητα, δεν είναι απλότητα. Είναι αδιακρισία. Χρειάζεται λοιπόν η ευγένεια στη σχέση μας αυτή η συμβατικότητα. Ενίοτε, λέγει, ξεχνάμε ότι πρέπει να είμαστε λεπτοί στην εξωτερική μας έκφραση, ευγενική, με λεπτότητα. Και εν ονόματι, λέγει, ενίοτε ξεχνάμε ότι πρέπει να είμαστε λεπτοί στην εξωτερική μας έκφραση και εν ονόματι, λέει, μιας βαθύτερης εσωτερικής ειλικρίνειας, εν ονόματι της αλήθειας, οι σχέσεις μας γίνονται δαιμονικές, αντιαληθινές. Στο όνομα της αλήθειας δηλαδή γινόμαστε κοινικοί, σκληροί και δαιμονικοί. Δήθεν στο όνομα της ειλικρίνειας. Ειλικρίνεια είναι αυτό? Αυθεντικότητα είναι αυτό? Το να χάνεται η ευγένεια και η λεπτότητα δήθεν χάριν μιας εσωτερικής βαθύτερης ειλικρίνειας? Όχι, αυτό είναι απάτη. Γνωρίζω παραδείγματος χάρη την εμισής. Δέστε παράδειγμα που λέγει. Γνωρίζω παραδείγματος χάρη την εμισής. Σήμερα όμως με χρειάζεσαι ή σε έστειλαν σε μένα. Εμείς λέμε καλό στο λαβράκι. Του κανονίσω εγώ τώρα. Τώρα έρθει η σειρά σου. Έλα, δεν με έχεις ανάγκη. Έλα να τα πούμε. Αυτό δεν κάνουμε? Παρακαλούμε με ανθρώπους που έχουμε ένταση τέτοιες στιγμές για να βγούμε από πάνω. Εγώ, λέγει,
πρέπει να αγνοήσω ότι με μισείς. Και αν τυχόν εσύ δεν μπορέσεις να συγκρατηθείς, αλλά μου δείξεις κάτι, έχω να κλείσω το στόμα μου ώστε να είναι άψογες οι σχέσεις μας. Αυτό δεν είναι ψέμα, είναι αγάπη. Και αποδεικνύει ότι δέχομαι να προηγείσαι. Δέχομαι να προηγείσαι. Σας είπα, αυτά δεν είναι αποδεκτά για τον κόσμο που δεν έχει πνεύμα Θεού. Και χωρίς τη χάρη του Θεού αυτά δεν είναι εφικτά. Όμως για να ελκύσουμε τη χάρη του Θεού χρειάζεται δουλειά μέσα μας. Αναφορά προς τον Θεό. Και έχουμε δύο επιλογές. Να ακολουθούμε τη λογική οδό, το κοσμικό τρόπο σκέψης και αντίληψης, ή αυτό, το πνευματικό. Χωρίς την χάρη του Θεού, χωρίς την εντρύφηση της χάρη του Θεού, το να δώσω να προηγεί το άλλος, το θεωρούμε αδυναμία. Και βεβαίως μπορεί να γίνεται και από αδυναμία. Και από φόβο, δεν το λέμε με αυτή την έννοια. Γι' αυτό το ξεκαθαρίζουμε. Μην μπερδευτούμε. Δεν το κάνω από μειονεξία, από δειλία, από φόβο, από κολακία για να τον χάλω του χεριού μου και να το χειρίζομαι και να τον παίρνω όπως θέλω. Το κάνουμε με βαθιά πνευματική επίγνωση. Και πώς φαίνεται αυτό? Όταν το κάνω νιώθω χαρά. Δεν νιώθω πίεση. Δεν πνίγομαι. Και όταν το κάνω και μετά ελκύω τη χάρη του Θεού και ζω ένα πανηγύρι. Καλά χαζός είσαι? Προηγείται ο άλλος και νιώθεις πανηγύρι. Βέβαια, αυτός είναι ο Σταυρός που φέρνει την Ανάσταση. Δεν είναι κάτι άλλο. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να αποφασίσουμε μέσα μας ποια είναι η κοσμοθεωρία μας, αν θέλετε. Ποιο είναι το κριτήριο το οποίο ζούμε. Ποια είναι η βάση και αξίες στις οποίες λειτουργεί η ζωή μας. Ας υποθέσουμε ότι σε είδα να πέφτει σε κάποιο παράπτωμα και σε κατέκρινα μέσα μου. Βέβαια, τότε σε κατέκρινε αμαρτία. Έρχεσαι αργότερα, δέστε άλλη λεπτότητα, να ζητήσεις τη γνώμη μου για το παράπτωμά σου. Και σου λέγω τι σκέφτηκα. Είναι καλό, πιστεύετε? Λέει, είδα κάτι και σε κατέκρινα. Βέβαια αυτό είναι αμαρτία. Αλλά έρχεσαι αργότερα και μου ζητάς τη γνώμη μου για το παράπτωμα και σου λέω τι σκέφτηκα. Λέει, το να σου αναφέρω τι σκέφτηκα, ότι να εγώ το σκέφτηκα ήδη, το είδα ήδη, το κατάλαβα ήδη. Αυτό δεν είναι βοήθεια, αλλά σπάσιμο από την ώρα εκείνη του δεσμού μας. Δεν είναι ειλικρίνεια, τιμιότητα, σεβασμός, αλλά γεμάτη αυτοικανοποίηση και χερεκακή αποκάλυψη της σκέψης μου για να σε υποβιβάσω και να φανεί δική μου αγιότητα. Πόσο λεπτά πράγματα είναι. Όταν ο άλλος αμαρτάνει και μας ζητά τη γνώμη μας, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί τι λέμε. Δεν θα του πούμε εγώ το είχα καταλάβει, το είχα υποψιαστεί, το έβλεπα και αρχίζουμε 1002 πράγματα. Γιατί το κίνητρο μας τότε είναι να εκφράσουμε την υπεροχή μας εναντί του άλλου. Πρέπει να σου το πω κατά τέτοιον τρόπο, λέγει, ώστε να μην καταλάβεις τι σκέφτηκα και πληγωθείς. Θα σου πω τη γνώμη μου, αλλά όχι με έναν τρόπο τώρα το βλέπουμε κάτω και τον ξεσκίζουμε τον άλλον, αλλά με τέτοιον τρόπο ούτως ώστε να μην πληγωθείς, να κάνω όσο μπορώ μικρότερο το πτέσμα. Μην το μεγαλοποιήσω, ώστε να έχεις την αντοχή καθεαυτόν ή στον πνευματικό σου ή και σε μένα να ομολογήσεις το μέγεθος αμαρτίας μου. Λοιπόν, να του δώσεις θάρρος του άλλου, ούτως ώστε να μπορέσει να πάρει τη δύναμη να πάει να το εξομολογηθεί ή να το εκφράσει τέλος πάντων για να μπορέσει να ελευθερωθεί. Οτιδήποτε μπορεί να λυπήσει τον πλησίον, οτιδήποτε έρχεται σε σύγκρουση με το θέλημά του και την επιθυμία του, αυτό γίνεται κριτήριο της σχέσης μας, της τιμιότητάς μας, της ειλικρίνειάς μας, της αλήθειας. Το υπερβαίνουμε λοιπόν για να μπορούμε να επικοινωνούμε. Ας είμαστε αληθείς, συνεχίζει ο γέροντας, και ας μην ξεχνάμε την ανθρώπινη συμβατικότητα. Πρέπει να φαινόμαστε ότι θέλουμε να έχουμε κοινωνία. Δηλαδή, τι εννοεί εδώ? Είναι πολύ σημαντικό να αισθανθεί ο άλλος ότι τον εκτιμούμε, ότι θέλουμε να έχουμε σχέση μαζί του, θέλουμε να έχουμε κοινωνία μαζί του. Και δεν χρειάζεται, λέει, τότε
ούτε να εξηγούμε ούτε να εξηγούμεθα. Ας το πάρουμε σε ένα ζευγάρι. Να λάβει ο άλλος το μήνυμα ότι μας είναι σημαντικός, ότι θέλουμε να έχουμε κοινωνία μαζί του, ότι είναι ο άνθρωπός μας. Εάν λάβει αυτό το μήνυμα από τη ζωή μας, από τη στάση μας, τότε δεν χρειάζεται να εξηγούμε και να εξηγούμεθα. Εξηγούμε, λέει, μόνο στον πατέρα μας, ενώ εδώ επειδή μιλάει σε μοναστήρι για τον πνευματικό, όταν μας το ζητάει όταν πρέπει. Τους άλλους μόνο τους ρωτάμε. Πέρασα λόγου χάρη από μπροστά σου, σε είδα και μετά σου εξηγώ, με συγχωρείς, είχα το μυαλό μου αλλού, γι' αυτό δεν σε είδα. Ό,τι και αν σου πω από την ώρα εκείνη όλα με χωρίζουν από εσένα. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να ζητήσω συγγνώμη, χωρίς να μεγεθύνω την απόσταση που δημιουργήθηκε μεταξύ μας, διότι δεν υπάρχει απάντηση. Αυτό είναι τρομερό. Λέει, όταν γίνει μια παρεξήγηση, όταν ως πειραχτεί, λέω τον άλλο, συγγνώμη, πέρασε και δεν σε είδα. Σαν να λέμε, είσαι ανύπαρκτος. Δεν χρειάζεται να με εξηγήσεις. Συγγνώμη και τέλειωσε. Γιατί, λέει, διότι δεν υπάρχει απάντηση που να ικανοποιεί το λογισμό του ανθρώπου. Όταν ο άλλος έχει λογισμό, οι εξηγήσεις και οι ερμηνείες δεν ικανοποιούν ποτέ τον άνθρωπο. Πες συγγνώμη ειλικρινή, δώσε το μήνυμα ότι θέλεις να έχεις κοινωνία μαζί του, αλλά οι κουβεντούλες δεν οδηγούν πουθενά. Ας έχουμε λοιπόν ως κριτήριο την ειρήνη του άλλου και ας προσέχουμε ποτέ να μην το λυπήσουμε. Τότε η ειρήνη θα γεμίσει και τη δική μας ψυχή. Ας υποθέσουμε, λέει ένα άλλο παράδειγμα, ότι θέλουμε να διαβάσουμε και κάποιος μας προτείνει να βγούμε ένα περίπατο. Για να μην λυπήσουμε τον πλησίον, είναι προτιμότερο να αφήσουμε το διάβασμα. Ειδικώς, λέει, για το θέμα των συζητήσεων και της γλώσσης, λέει ο Αββάς Ισαΐας, δεν μπορούμε να καταργούμε το θέλημα του Θεού προκειμένου να μην λυπήσουμε τον άλλο. Εάν λοιπόν, λέει, όταν είναι για κουτσομπολιό, ανόητες κουβέντες, μπορείς να το αποφύγεις. Όμως συμπληρώνει παρακάτω. Εάν λοιπόν δεν θελήσεις να πας, θα του εκφράσεις πρώτα τη χαρά σου και τη διάθεσή σου να τον ακολουθήσεις. Θα του πεις όμως, αδελφέ μου, είμαι άρρωστος, είμαι απασχολημένος. Γι' αυτό δυσκολεύομαι να έρθω μαζί σου, ώστε να μην στενοχωρηθεί. Εάν μπορείς, βέβαια, καλό είναι να πας. Εφόσον και τα βιβλία μας λένε ότι ακόμη και στο κελί σου να έρθει ο αδελφός σου και προσεύχεσαι, να σταματήσεις την προσευχή και να ασχοληθείς μαζί του. Εάν όμως σε πλησιάζει για να κουβεντολογήσει, εάν η πείρα σου σε έχει διδάξει ότι αυτός πίπτει συνεχώς λόγω της γλώσσης του, είναι βέβαιο ότι δεν θα μπορέσει να ξεβγεί στην αμαρτία. Σε αυτή την περίπτωση θα του δείξεις την αγάπη σου, αλλά θα αρνηθείς. Αν λυπηθεί, είναι υπόθεση δικής του. Θέλετε μέχρι εδώ να ρωτήσετε κάτι? Λέει Κυριάκο. Πότε μπορώ να καταλάβω, Πάτερ, ότι ελέγχω κάποιον αδερφό που λέει καινούργια Αθήκη ή κρίνω? Ότι τον ελέγχω? Ναι, λέει τον αδερφό σου πρέπει να ελέγξεις, ας πούμε, αλλά να μην κατακρίνεις. Πότε μπορώ εγώ να... Δεν λέει να ελέγξεις τον αδελφό σου. Πού το λέει να ελέγξεις τον αδελφό σου? Δηλαδή μεταξύ μας όταν μιλάμε δεν συζητάμε για πνευματικά θέματα. Δεν είναι πνευματικό θέμα το να ελέγξω τον άλλον. Στον άλλο ποτέ δεν μπαίνουμε στη ζωή του αν δεν μας ρωτήσει ο ίδιος με επιμονή να πούμε τη γνώμη μας. Αν ρωτάς ένα φίλο να σου υποδείξει κάτι, πρέπει να είσαι σίγουρος ότι θα αντέξεις αυτό που θα σου πει και δεν θα αντιδράσεις. Και να είσαι σίγουρος ότι αυτός θα σου ωφελήσει. Είναι πολύ σημαντικό στις σχέσεις μας να είμαστε διακριτικοί και προσεκτικοί. Έτσι. Δεν θα απαντούμε στον καθένα επειδή μας ρωτάει κάτι, ούτε απρόσκλητοι θα λέμε τη γνώμη μας και θα επεμβαίνουμε στη ζωή του. Είναι πολύ αδιάκριτο αυτό. Οι σχέσεις μας δεν ξέρω στον χρόνο απόκτησε μια χαλαρότητα κακή και έναν τρόπο επιπόλαιο και αδιακρίτως εμπαίνουμε στη ζωή του κάθε του ανθρώπου. Είναι λάθος, τρομερό λάθος αυτό, να επεμβαίνουμε στη ζωή του κάθε ανθρώπου. Και μάλιστα μπορούμε να έχουμε γνώμη από το εξωτερικό πράγμα που είδαμε, που ξέρουμε τι κάνει, τι είναι στην ψυχή του κάθε ανθρώπου. Και επίσης αυτό το κάνουμε
Γιατί δεν κάνουμε δουλειά μέσα μας, δεν είμαστε σοβαροί με τον εαυτό μας. Αν κοιτούσαμε μέσα μας και βλέπουμε ποια είναι η κατάστασή μας, δεν θα μας έμενε χρόνος να ασχοληθούμε με τον ξένον τα παραπτώματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Όταν δηλαδή είμαστε λίγο χαμηλωμένοι και είμαστε σε κατάσταση προσευχής και σεβόμαστε την κάθε σκέψη που έχουμε και σεβόμαστε την καρδιά μας, νομίζω θα είμαστε πιο προσεκτικοί. Μιλούσα με τον ηγούμενο, τον πατέρα Πέτρο που ήρθε χθες, ήμασταν κάπου μαζί το βράδυ και μου λέει ο Άγιος Σοφρόνιος, δεν ξέρω αν το είπε και εδώ στην σύναξη που είχαμε την εβδομάδα, ο Άγιος Σοφρόνιος έλεγε μπορείς να βοηθήσεις έναν άνθρωπο μόνο αν αισθανθεί ότι είσαι κάτω από αυτό. Αν πάμε σε κατάσταση υπεροχής δεν ωφελούμε τον άνθρωπο. Πρέπει να δείξουμε σεβασμό στον άνθρωπο, να νιώσει ότι είμαστε κάτω από αυτόν και τότε θα ακούσει. Άρα χρειάζονται κάποιοι όροι σε αυτό. Η κάθε κουβέντα που θα ξεστομίσει στον άλλο έχει μια δύναμη. Μπορεί κάποιον να τον επηρεάσει και θετικά και αρνητικά και μπορεί να του κάνει ζημιά όπως μπορεί να τον ωφελήσει. Άρα αν εγώ δεν ξέρω τον εαυτό μου, δεν ξέρω τι μου γίνεται, έχω τη δυνατότητα να υποδείξω στον άλλο τον ελέγξω? Οπότε θέλει πολύ προσοχή. Κανείς άλλος? Να συνεχίσουμε τότε λίγο παρακάτω. Ο νόμος του Θεού, λέει, δεν το επιτρέπει ούτε πολυλογία, ούτε να ακούς λογισμούς απιστίας ή αμαρτίας του άλλου ή τη σύγκρουση με τον ηγούμενό του. Λέει, ας πούμε, μας πιάνει φλιαρία και είμαστε εύκολοι, λέμε, δεν μιλάμε εμείς, αλλά το αυτί μας το έχουμε τεντωμένο. Να ακούσουμε τα πάντα, να ακούσουμε και τα άσχημα του άλλου, τους λογισμούς αμαρτίας του ή οτιδήποτε, ή τη σύγκρουση που έχει με κάποιον άνθρωπο. Εδώ μιλάει για το μοναστήρι, μιλάει για τον ηγούμενο βέβαια. Αν το κάνουμε, λέγει, αν το ακούσεις, αν τον ακούσεις αυτό, γίνεσαι χειρότερος, λέγει, από τον διάβολο. Διότι του δίνεις αφορμή να αμαρτήσει περαιτέρω. Όσο απασχολείται με την αμαρτία και τι λέει, τη δικαιώνει, την διαδίδει, τότε δικαιώνεις αυτή τη στάση του και γίνεται χειρότερο πρόβλημά του. Εάν όμως εσύ, λέει, το αρνηθείς να ακούσεις τέτοια πράγματα, βεβαίως θα γίνεις κακός, θα δυσαρεστήσεις. Με ευγένεια θα αρνηθείς. Γιατί όταν έρχονται δεν το βάζουμε αυτό ως όριο, έρχονται να μας πούν κουτσοπουλιά ή αμαρτίες άλλο, γιατί τα ακούμε? Γινόμαστε κι εμείς συμμέτοχοι. Δεν θέλω να ακούσω. Για ποιο λόγο, τι θα ωφεληθώ? Μου έλεγε ένας φίλος, ήρθε κάποιος, λέει ότι ήρθε ο τάδε και μου είπε θα μου πει πράγματα. Και μου λέει το είπες το εξής: από αυτό που θα πεις θα ωφεληθώ? Από αυτό που θα πεις θα κάνω καλό σε κανέναν? Τι είναι κινητρός? Τι τώρα, εμείς είμαστε χύμα, το χάνει της γραβιάς. Χύμα, ανοίγουμε τα αυτιά μας, την καρδιά μας, δεν δίνουμε προσοχή και σεβασμό σε τίποτα. Για φανταστείτε, στεκόμαστε στο Άγιο Θυσιαστήριο, στη Θεία Λειτουργία. Είναι παρόν ο Χριστός, οι άγγελοι, οι Άγιοι, κοινώνει το σώμα και άτομα του Χριστού. Δεν υπάρχει πιο συγκλονιστικό γεγονός. Μπαίνουμε στο σπίτι μας, προσευχόμαστε σε μια απόλυτη ησυχία. Σεβόμαστε την καρδιά μας. Καταλάβαμε ότι η καρδιά μας είναι Αγία Τράπεζα που θυσιάζουμε το θέλημά μας και την αγάπη του Χριστού. Εάν καταλάβουμε πόσο σημαντική είναι η ζωή μας και πόσο ιερή, προσέχουμε και τα λόγια μας και τις σκέψεις μας και μαθαίνουμε, βάζουμε όρια με ευγένεια και ωραίο τρόπο. Η ένταση, ο θυμός, η αγένεια δείχνουν μια άρρωστη ψυχή πνευματικά. Και λέει λοιπόν, αν τον ακούσεις γίνεσαι χειρότερος και από τον διάβολο, γιατί δίνεις αφορμή να αμαρτήσεις περαιτέρω. Εάν όμως εσύ του αρνηθείς και ο άλλος του αρνηθεί, θα κλειστεί στο κελί του, θα μείνει μόνος του και θα κανονίσει την πορεία του. Αν δεν του δίνεις πρόσβαση και εσύ και ο άλλος και ο παράλληλος, θα πάει να δει τι γίνεται με τον εαυτό του. Με το να διοχετεύει τα πάθη του, καθίσταται αδύνατη η παραμονή του στην πνευματική ζωή. Ο Αββάς Ισαΐας λοιπόν δεν εννοεί να μην το λυπήσω τον άλλο θα αμαρτήσω. Δεν είναι αγάπη αυτό, φανταστείτε. Για να εμπλήσω τον άλλο να αμαρτήσω. Μια χαρά. Ωραίο κόλπο. Πολύ φιλανθρωπία πέφτει. Λοιπόν, δεν εννοεί να μην λυπήσουμε τον αδελφό μας όταν πρόκειται περί αμαρτίας.
Αλλά όταν ερχόμαστε σε αντίθεση μαζί του με το θέλημά μας, με την επιθυμία μας, με τον εαυτό μας. Καμιά ερώτηση για να περάσει η ώρα? Λοιπόν, λίγο ακόμα τότε. Ναι. Όνομα? Αλεξάνδρα. Αν μπορείτε λίγο πιο δυνατά, γιατί γέρασα. Πιστεύετε πως θα λυθεί? Δεν το λέω για σας, είναι ερωτήματα γενικά. Αυτό είναι ένα δύσκολο θέμα. Πρώτο, να εξετάσουμε ποιο είναι το κίνητρό μας που θέλουμε να το πούμε. Είπατε ότι κάποιος μας λύπησε, έτσι, μας αδίκησε και μας πλήγωσε. Πρώτον, να ρωτήσω τον εαυτό μου, γιατί πληγώθηκα? Δεύτερο, ποιο είναι το κίνητρό μου να το πω, για να πάω να είμαι πληγωμένος? Τρίτο, θα βρει ανταπόκριση ή θα με δουλέψει? Τέταρτο, τι είδους σχέση είναι αυτή, ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος? Πέμπτο, να κάνουμε ό,τι θέλουμε, αλλά να δώσουμε λίγο χρόνο στα πράγματα. Όταν βιαζόμαστε, κάνουμε πολλά λάθη. Να δώσουμε χρόνο, να κάνουμε και λίγο προσευχή και όπως μας φωτίσει ο Θεός. Γιατί, για ποιο λόγο? Μπορεί να μην είμαστε όλοι σε ένα επίπεδο πνευματικό όπως θέτει εδώ ο γέροντας και να είμαστε σε πορεία. Και κρατώντας το μέσα μας μπορεί να γίνουμε χειρότεροι. Αν λοιπόν είμαστε σε κατάσταση δυναμίας και νιώθουμε έτσι πληγές πολλές για πολλούς λόγους, να το κάνουμε αυτό, αλλά με έναν τρόπο ταπεινό και έναν τρόπο που θα με φέρει σε σχέση με τον άλλο, όχι να με φέρει σε μια διάθεση αγωνίας, να υπερισχύσω έναν του άλλου και να πω, εσύ τι μου κάνεις τώρα? Γιατί πολλές φορές το κίνητρο μας είναι τον ξεσκίσω, ότι μου το κάνει αυτό το πράγμα. Βγάζουμε μια εκδικητικότητα καλυμμένη πίσω από τη δικαιοσύνη μας. Γι' αυτό πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τα δικά μας συναισθήματα. Τι είναι ο άλλος για μας, τι μας πλήγωσε, τι θέλουμε, και πρωτίστως να ειρηνεύσουμε μέσα μας και να κάνουμε οτιδήποτε. Σε κατάσταση έντασης και ταραχής δεν βγαίνει άκρη, και αυτός ο χρόνος που θα δώσει στον εαυτό σας είναι χρήσιμο για να δουλέψετε μέσα σας. Το να μην θεωρούμε ότι κάτι φοβερό είναι αυτό. Και πολλές φορές ο χρόνος δείχνει ότι τι σιγά το πράγμα που έγινε τώρα. Στην έντασή μας τα μεγαλοποιούμε. Έτσι δεν είναι? Οπότε, αλλά το πιο βασικό ερώτημα για μένα είναι, γιατί να πληγωθώ, τι έγινε? Να σας πω μια έκφραση, κάτι τρέχει στα γύφτικα. Δηλαδή, τι μου έκανε? Με συγκοφάντησε? Ο Θεός ξέρει ποιος είμαι. Μου κλείψε περιουσία? Δεν θα πεθάνω και της πείνας. Τι άλλο δηλαδή? Δεν θα μου ξαναμιλήσει? Αυτό είναι άσχημο, ναι, αν διαταράσει τη σχέση. Και είναι σημαντικός ο άνθρωπος αυτός στη ζωή μας. Αυτό θα το γεφυρώσουμε όχι για να δικαιωθούμε. Δικαίωσή μας δεν είναι να θεραπεύσουμε την πληγή μας. Δικαίωσή μας είναι να τα βρούμε τον άλλο. Είναι πάλι που θέτω το κέντρο αναφοράς μου. Όταν δηλαδή διαταράσει τη σχέση μου με κάποιον, τι με πληγώνει? Ότι πλέον με αδίκησε, ότι με κακοχαρακτήρισε, δεν με εκτιμάει? Άρα πάω να δικαιωθώ. Πιστεύω όμως ότι η αληθινή δικαίωση είναι να σχετιστώ με τον άλλο, να γεφυρώσω το χάσμα και να κτιστεί ένα πνεύμα εμπιστοσύνης και ένα κλίμα εμπιστοσύνης, για να μην έχει την ανάγκη να με πληγώνει, ούτε εγώ να πληγώνομαι εύκολα. Άρα πιο πολύ μου μοιάζει αυτό όπως το περιγράφεται, όχι τόσο να του πω για να του πω την αλήθεια για να γερθώ, όσο πιο πολύ είναι μια αφορμή να χτίσει ένα πνεύμα, ένα κλίμα εμπιστοσύνης για να σχετιστώ με τον άλλον άνθρωπο. Αυτό που περιγράφει προηγουμένως επιτελεί στοιχείο θεωρώ υψηλής πραγματικότητας, το οποίο αναγκαστικά από αρνητικές σκέψεις περιβάλλεται. Όταν αυτές υπάρχουν, πώς μπορούμε να τις αφήσουμε εκτός κάτω? Τις αρνητικές σκέψεις. Αν γίνεται, και τι πρέπει να σκεφτόμαστε όταν υπάρχουν? Δηλαδή, πιστεύω ότι το πρόβλημα είναι αυτό. Δηλαδή, ακόμα και να θέλεις να χτίσεις μια σχέση, οποιοδήποτε θέλετε και το πάρω κάπου συγκεκριμένα, εγώ υιοθετώ τον εαυτό μου πάρα πολλά για να έρθω σε επικοινωνία με τον άλλο άνθρωπο. Πώς μπορούμε τις αρνητικές σκέψεις να τις αφήσουμε πίσω όταν υπάρχουν συνέχεια και πάντα μπροστά μας υφίσταται τέτοιες καταστάσεις παντού και τις δούμε καθημερινά? Δηλαδή, ακόμα και εγώ να το σκεφτώ, να θέλω να το σκεφτώ, μπορεί το περιβάλλον, ο κόσμος, να σου το θυμίζουν. Να μου το θυμίζουν. Οπότε,
Αυτό και μόνο του λέει πολλά, δηλαδή μπορούμε να το πούμε κατευθείαν, άντε πάμε. Αυτό πιστεύω. Ναι, το όνομά σου? Ευθύμη. Πολύ σωστή παρατηρήση και αληθινή. Εμείς τώρα όταν περιγράψουμε αυτό, μην τρομάξουμε, είναι η κορυφογραμμή. Δείχνουν την κορυφογραμμή. Πρέπει να την ξέρουμε που πάμε. Να μην χαμηλώσουμε το βουνό, την πορεία μας. Αυτή είναι η κορυφογραμμή. Και είναι η πορεία που θα χαράξουμε. Δεν σημαίνει ότι θα φτάσουμε, όμως να ξέρουμε πού βαδίζουμε και σε ποια κατάσταση είμαστε. Έτσι, αυτό ένα. Και σε αυτή την πορεία θα πέφτουμε, θα σηκωνόμαστε, θα κρίνουμε ότι θα αγγιζόμαστε, θα έχουμε και τα καλά μας και τα άσχημα μας, όμως πορευόμαστε. Λοιπόν, έχουμε αυτή τη δυσκολία. Λογισμοί θα μας τρελάνουν οπωσδήποτε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και εκεί πας να το ξεπεράσεις, σου έρχεται πάλι. Όμως σου δείχνει μια πορεία και σου δίνει τα όπλα. Είπε για την προσευχή. Βοηθάει πάρα πολύ η προσευχή και η ησυχία. Δεύτερο, η στροφή μέσα μας. Και εγώ ποιος είμαι? Πόσα λάθη έχω κάνει? Δεν αδίκησε αυτό, αδίκησε κάποιους άλλους. Να κάνουμε μια αυτοκριτική για να μαλακώσει ο λογισμός μας. Είναι αυτό που λέγει ο Άγιος Παΐσιος. Να είμαστε εργοστάσιο καλό λογισμό. Να σκεφτώ και έτσι. Τρίτο, να σκεφτώ και τι έπαθα από αυτό. Αυτό που είπαμε και πριν. Τόσο σημαντικό είναι αυτό που μου έγινε. Το περιβάλλον το μεγαλώνει. Είναι ανάλογα τι θεωρούμε σημαντικό στη ζωή μας. Αν σημαντικό ζωή μας είναι να μας αναγνωρίζουν οι άνθρωποι, θα είναι φοβερό αυτό αν γίνει κάτι τέτοιο. Και αν βάλουμε το λογισμό μας ότι τα πετύχαμε όλα και είχαμε τις πιο τέλειες σχέσεις και το καλύτερο περιβάλλον, θα είμαστε χαρούμενοι. Και αν όλα ήταν καλά, τι θα μας εκπαιδεύσει στο κάτω-κάτω, πώς θα εξελιχθούμε όλα μια χαρά? Αυτά λοιπόν είναι ένα πλαίσιο εγγύμνασης πνευματικής κατά κάποιο τρόπο που θα με ωφελήσει να εξελιχθώ. Οι δυσκολίες θα μας κάνουν καλύτερους. Αρκεί να μην είμαι ένα φούρο, ένας αέρας επίθεσης προς τον άλλο. Θα το κάνω και αυτό. Ας συγκρατηθώ μια φορά και εδώ μέσα μου τι γίνεται ρε φίλε? Ποιος είμαι, τι ζητώ? Και να δώσω και ερμηνεία του άλλου ανθρώπου. Και το πιο βασικό, ας μην πιπιλίζουμε διαρκώς τους λογισμούς μας, τις αμυντικές σκέψεις. Ας το πούμε και εξού, φύγε. Χθες πάλι μιλούσαμε με τον πατέρα Πέτρο και λέγαμε τους λογισμούς. Εννοείται ότι δεν πιάνει κουβέντα με τους λογισμούς. Είναι αυτονόητο ότι δεν πιάνει κουβέντα με τους λογισμούς μου. Πότε κερδίσαμε όταν σκεφτήκα, πιάσαμε κουβεντολόι με το τι μου έκανε και τι του έκανα? Πότε ωφεληθήκαμε? Πάντα ζημιωμένοι βγαίνουμε. Και να δώσω μια ερμηνεία στον εαυτό μου. Τι είναι αυτό που με κάνει τέλος πάντων και αντιδρώ έτσι? Πολλές φορές είναι η ιδέα που έχουμε για τον εαυτό μας. Ότι είμαστε σπουδαίοι, είμαστε σωστοί, αυτός είναι ο λάθος. Και πρέπει να προστατεύσω αυτή την εικόνα και νιώθω άλλο την προσβάλλει. Ή χτίσαμε ψευδές ότι είμαστε οι δίκαιοι εμείς και ο άλλος είναι ο άδικος. Είναι πολλά δηλαδή που μπορούν να δουλέψουν μέσα μας. Και είναι ευλογημένες αυτές οι αφορμές που μας δίδονται από τέτοιες καταστάσεις, να δούμε βαθύτερα, να δουλέψουμε τον εαυτό μας. Αλλά δουλειά με τον εαυτό μου δεν είναι αναλύω τις καταστάσεις μόνο. Κυρίως ζητώ θείο φωτισμό. Να μου δώσει ο Θεός την χάρη να αγαπήσω τον άλλο. Να μου δώσει ο Θεός το φωτισμό να δω τα πράγματα αλλιώς. Να μου βγάζουν νόημα πνευματικό. Η πράξη μου, η στάση μου να είναι αποκάλυψη Χριστού, όχι δικαίωση δική μου. Είπαμε όμως ότι αυτή είναι η πορεία μας. Θα αποτύχουμε, δεν πειράζει, όμως θα ξέρουμε πού πάμε. Το θέμα δεν είναι αν το καταφέρνουμε ή όχι, αλλά να ξέρουμε πού πάμε, ποια είναι η πορεία μας. Και ποιος είναι ο τρόπος που θα ελευθερωθούμε. Θα έχουμε ειρήνη μέσα στην καρδιά μας. Κάτι άλλο, κάτι ένα χέρι, και από εκεί κάτι δεν νομίζω. Ναι, Τάσο. Πιο προηγούμενη είναι. Αν θες λίγο δυνατά. Δεν. Λέει ο Τάσος, εάν όλος δεν είναι δεκτικός στις κουβέντες να επιχειρήσουμε, μα το νόημα είπαμε, δεν πιάνουμε κοντολέ με τον άλλο, δεν το διδάσκουμε. Και το θέμα δεν είναι δεκτικός ο άλλος, αν είμαστε δεκτικοί εμείς. Ο δικός μας στόχος είναι να μην λυπήσουμε τον άλλο, να του δώσουμε τιμή. Όταν το διάβαζα παλιά, πριν λίγα χρόνια, 40 χρόνια, 45 χρόνια, διάβαζα να βάει Ισαάκ. Πριν λίγα χρόνια είναι όλα σχετικά. Διάβαζα να βάει Ισαάκ και μου έκανε εντύπωση φοβερή. Να διαβάζω τους πατέρες. Είναι φοβερή ο περιεχόμενο. Λέει όταν δεις κάποιον που έχει πρόβλημα, επένεσαι το, πέσε στα πόδια, φύλλα του τα πόδια. Επένεσαι, πες του ωραία λόγια και ας μην είναι έτσι.
τότε λέει θα φιλοτιμηθεί να τα κάνει. Πες καλό λόγο, δεν κοστίζει τίποτα ρε παιδιά. Δεν φορολογείται ο καλός λόγος. Επένεσε τον άλλο. Και ας μην τα έχει, δεν έχει σημασία να τα έχει. Μπορεί να τα αποκτήσει. Δίδοντάς το αυτό, τον πιάνει το φιλότιμο. Αν πάρουμε τον άλλο, τον πάρουμε παραμάζωμα κριτικά και λίγα να έχει, θα τα χάσει και αυτά. Τα καλά. Αντιστέκεται ο άνθρωπος, αμήνεται. Γιατί είμαστε όλοι πειραγμένοι. Δεν είμαστε ισορροπημένοι, και εγώ πρώτος. Ανισόρροποι είμαστε. Λοιπόν, όταν μας πει κάτι όλος, άμεσα αντιστεκόμαστε. Κάτι αρνητικό. Γιατί, τι το έκανα, πότε το έκανα, τι εννοούσε, γιατί μου το είπε. Το είπε και σε άλλους. Δηλαδή, αυτή η εικόνα έχω και όλο το βράδυ χάνουμε τον ύπνο μας. Επειδή είμαστε ταλαιπωρημένοι και διασαλεμένοι, μας βοηθάει ο καλός λόγος. Όταν κάποιος μας πιάσει με το καλό, με το φιλότιμο, μας επενέσει και δεν τα πιστεύει, μετά θα φιλοτιμηθούμε. Άρα, νομίζω δεν έχει σημασία τι δεκτικότητα έχει ο άλλος, τι δεκτικότητα έχουμε εμείς. Και δεκτικότητα έχουμε όταν βάζουμε τον άλλο να προηγείται από εμάς. Να χαιρόμαστε το χάρισμα του άλλου, τότε γίνεται και δικό μας. Και τον άλλο το φιλοτιμούμε να γίνει και καλύτερος. Ένα σώμα είμαστε, δεν είμαστε εγώ και εσύ, σε εκκλησία ένα σώμα είμαστε και το χάρισμα του άλλου είναι και δικό μας χάρισμα. Τώρα πέρασε η ώρα. Άντε, τελευταίο. Μην ξεπροστιάζεσαι μπροστά μας. Τα ίδια όρια σε όλους τους ανθρώπους. Είναι ανοιχτό. Εντάξει, καλό είναι που κάνουμε και κάποια όρια σε κάποιους. Δεν έχουμε όλα τα ίδια όρια γιατί δεν είναι όλοι οι άνθρωποι ίδιοι. Άλλος έτσι, άλλος αλλιώς. Όπως πολλοί όταν έρχονται να εξομολογηθούν, κάθονται οι ανόητοι και κουτσομπολεύουν, τους είπε ο παπάς και στο σαλόνι. Τι είπε? Πρέπει παιδί μου, για τα ίδια πράγματα ο παπάς μπορεί να σου πει τελείως διαφορετικά πράγματα. Έχει να κάνει πώς φωτίζει ο Θεός, τι περίπτωση είναι, και δεν είναι μόνο τι κάνει ο άλλος, είναι και ποια είναι η ιστορία μέσα του, όλη η προσωπικότητά του. Άρα δεν ισχύουν τα ίδια σε όλους. Οπότε εσείς ξέρετε αν εφαρμόζετε το σωστό. Πιστεύω ότι εφαρμόζετε το σωστό γιατί είστε καλός άνθρωπος. Λοιπόν, νομίζω τελειώσαμε. Μία μόνο πρόταση, μην το ξεχάσετε. Το Σαββάτο που γίνεται σχολή γονέων της Μητροπόλεως μας, που γίνονται ομιλίες πάνω στο Ίδρυμα στην Πηλαία, Νικολάου Πλαστήρα 65, το ξέρετε περισσότεροι, θα έχουμε τη χαρά αυτό το Σαββάτο σε 7 η ώρα να έρθει η Μαγδαληνή μοναχή από το Έσεξ. Αυτή γνώρισε τον Άγιο Σοφρόνιο, θα μας μιλήσει για την οικογένεια σε σύγχρονη εποχή, για τη συζυγή, για τα παιδιά. Είναι μια ευλογημένη ψυχούλα, είναι εκεί που είναι ο μοναστήρι, που είναι ο πατήρ Πέτρος που ήρθε. Μην το χάσουμε, είναι πολύ σημαντικό. Το Σάββατο 7 η ώρα θα είναι η μοναχή η Μαγδαληνή. Σας περιμένω και εκεί άμα θέλετε. Καλή συνέχεια, καλό τριώδιο. Η ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς.